Έτσι χόρεψα κι εγώ, αντάμα με μυριάδες άλλους, ακροβατώντας το μαύρο έρευος. Πότε από εδώ, πότε από εκεί. Σε ένα χορό τρελών, πλανεμένων στη λύθη. Κι έτσι τραβήχτηκα, σκόνταψα, έσπρωξα, σύστηκα, με γνώμονα την ταραχή και την τρομάρα. Μαύρο σκοτάδι, βαθύ το σκοτάδι, κι οι σιρήνες να κράζουν αιμοδιψείς σε κάθε βήμα, διαλύοντας και τις ελάχιστες ακτίνες φωτός που τρεμόπαιζαν. κάθε βήμα αιμοδιψείς να καίνε τα κεριά μας. Μιλιούνια παρασυρμένα σ' απίθμενους κόσμους, και έγινα μάρτυρας τερατόμορφων γεννήσεων που από το φόβο του αφανισμού γίναν δυνάστες. Τρομερούς να καταπίνουν κόσμους. Κι όλο έρχονταν κι άλλοι, ζαλισμένοι στη μέθη, λες κι ο χορός να ήταν στα αλήθεια. Ποδοπατιόμασταν, φαγωνόμασταν μεταξύ μας, τροβιλιζόμασταν σε ιστερικά βαλίσματα. Κάποιοι προσεύχονταν να ξημερώσει και άλλοι, φαρώντας πως είναι όνειρο, τεινάζονταν να ξυπνήσουν. Πως είναι όνειρο και θέλαν να ξυπνήσουν. Και βάστηξε έτσι ο χορός. Και βάστηξε ο χορός έτσι μυριάδες χρόνια. Και πώς να ξέραμε άραγε πως μες στα πλό κρυβόταν, με 3 βήματα μπροστά και ένα πίσω, σφιχτά πιασμένη.